Μείναμε στο σπίτι αυτό μέχρι την Τετάρτη, όπου την Τετάρτη μεταφέρανε όλους τους κάτοικους από τα γύρω χωριά της περιοχής Κιθρέας εκεί, μας μεταφέρανε στη Βόνη. Οι άντρες στην εκκλησία και τα γυναικόπαιδα στο σχολείο. Εγώ ήμουνα στην εκκλησία, πρέπει να ήμασταν γύρω στα 300 άτομα περίπου. Η διαβίωση εκεί στη Βόνη, τα Τετάρτη, Πέμπτη, ήταν φρικτή. Προπάντων όταν βράδιαζε, ερχόντουσαν μερικοί με τους φακούς και έλεγαν εσύ, τέλος πάντων επέλεγαν ορισμένους και τους έβγαζαν έξω και φυσικά δεν ξαναγυρίζανε. Κάθε πρωί επίσης μας βγάζαν έξω στην αυλή και μας μετρούσανε. Και ερχόμαστε τώρα την Παρασκευή απόγευμα. Είχε έρθει ο Άγα Χάν, ο οποίος τότε ήταν υπάτος αρμοστής του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες. Ήρθε με συνεργείο της τηλεόρασης και κινηματογραφούσε την εκκλησία, τον κόσμο, τους παπάδες τους οποίους είχαν εξηρήσει. Και εκείνη τη στιγμή μου κόψε και θεώρησα κι εγώ ότι μπορώ να πάω να αφηγηθώ το τι έγινε, μήπως γίνει κάτι και μπορέσω να φύγω. Πλησίασα λοιπόν, με λίγα αγγλικά που ήξερα τότε, άλλα ελληνικά, άλλα εγγλέζικα τέλος πάντων, είπα το τι συνέβηκε και μετά από κάποιες συζητήσεις ενός Τούρκου αξιωματικού και του Άγα Χάν, συμφώνησαν τέλος πάντων για να μεταφερθώ στον ελληνοκυπριακό τομέα σε νοσοκομείο, να κάνουν την επέμβαση, να μου βγάλουν τη σφαίρα και να με ξαναγυρίσουν πίσω. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν που πάω να μπω στο αυτοκίνητο των Ηνωμένων Εθνών, έρχεται ο Τούρκος έτσι και με τραβάει από τον ώμο και με γυρίζει πίσω. Όχι λέει, δεν θα φύγει. Καταλαβαίνετε τώρα τη στεναχώρια την οποία τράβηξα και το συναίσθημα το οποίο είχα, γιατί χάθηκε η μεγάλη ευκαιρία. Μέσα σε όλη την ατυχία του τελικά φάνηκε τυχερός, γιατί τον έφεραν στο τουρκοκυπριακό νοσοκομείο στην κατεχόμενη Λευκοσία, όπου απρόσμενα συνάντησε εκεί την αδελφή του. Στη συνέχεια μεταφέρθηκαν και οι δύο στο νοσοκομείο στην κατεχόμενη Κερίνια.